Καλησπέρα. Συνεχίζουμε το μάθημα διαπρογραμματισμού σε Android. Σε αυτό το μάθημα θα φτιάξουμε μια πολύ απλή εφαρμογή για να δείξουμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα widgets αλλά και πώς μπορούμε να επεξεργαστούμε το layout. Πριν αρχίσουμε να κάνουμε οτιδήποτε, έχει βγει καινούργια έκδοση για το Android Studio, το οποίο έχει περάσει πλέον σε εκδόσεις 0.3. Όταν ανοίξετε το Android Studio θα σας βγάλει να κάνετε αναβάθμιση, αλλιώς μπορείτε να πατήσετε το check εδώ κάτω. Εγώ είμαι στην έκδοση 0.3.2. Επειδή από τις εκδόσεις 0.3 και μετά έχει γίνει μια αλλαγή στο πώς δημιουργείται μια activity, θα ξαναδημιουργήσουμε το project μας από την αρχή και θα συνεχίσουμε από εκεί. Οπότε διαγράψτε το παλιό project. Για να το κάνετε αυτό, πηγαίνετε στο φάκελο Android Studio Project, βρίσκεται κάτω τον φάκελο του χρήστη και στα Windows και στο Linux. Στο Linux βρίσκεται στο προσωπικό φάκελο. Διαγράφουμε το φάκελο λοιπόν, ανοίγουμε το Android Studio και πατάμε New Project. Αλλάζουμε το package name. Πατάμε Next, Next, Next. Και εδώ θα δούμε μια αλλαγή. Η αλλαγή αυτή είναι το Fragment Layout Name. Θα εξηγήσουμε τι είναι το Fragment. Πατάμε Finish. Όπως βλέπετε μας έχει ανοίξει το αρχείο Fragment Main αντί για το αρχείο Activity Main XML. Τι είναι λοιπόν το Fragment? Το Fragment είναι ένα κομμάτι layout το οποίο είναι reusable. Δηλαδή μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί σε πολλές activities. Βολεύει, πολλές φορές βολεύει, αλλά εγώ δεν νομίζω ότι τι είναι λοιπόν το fragment? Το fragment είναι ένα κομμάτι, το layout, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πολλές activities. Υπάρχουν δύο τρόποι με τους οποίους μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία layout. Ο πρώτος τρόπος είναι μέσα με το χέρι, να το γράψουμε δηλαδή εμείς, όπως εδώ ας πούμε, και ο δεύτερος είναι μέσω του design, της καρτέλας design. Δηλαδή από την αριστερή στήλη κάνουμε drag and drop τα widgets που θέλουμε κτλ. Και στην δεξιά στήλη αλλάζουμε τις properties και τα παραμετροποιούμε όπως θέλουμε εμείς. Ας δούμε όμως τις αλλαγές στο αρχείο main activity.java. Πριν όμως θέλω να σας πω τι είναι οι support libraries. Όταν θέλουμε η εφαρμογή μας να υποστηρίζει και πιο παλιές εκδόσεις του Android, οι οποίες πιθανόν να μην έχουν κάποια χαρακτηριστικά τα οποία έχουν οι πιο σύγχρονες και τα οποία εμείς σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε, τότε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις λεγόμενες βιβλιοθήκες υποστήριξης, support libraries. Αυτές μας παρέχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα καινούργια χαρακτηριστικά και σε πιο παλιές εκδόσεις. Όπως βλέπετε, τα τρία πρώτα imports που έχουμε κάνει είναι από την support library. Η πρώτη διαφορά που εντοπίζει κάποιος είναι ότι πλέον η main activity δεν κάνει extend την activity, αλλά την action bar activity. Η action bar activity είναι μια subclass της activity και έχει όλες τις ιδιότητες και τα χαρακτηριστικά της. Όμως έχει κάτι παραπάνω, την action bar. Τι είναι η action bar? Η action bar είναι αυτό που βλέπουμε στις τελευταίες εκδόσεις του Android, αυτή η bar εδώ, που περιέχει το κουμπί για το μενού και ίσως κάποιο κουμπί για αναζήτηση κτλ. Η δεύτερη αλλαγή που βλέπουμε είναι αυτό το κομμάτι του κώδικα, η συνθήκη if. Οπότε, είχαμε πει ότι το saved instance state, το οποίο βλέπουμε εδώ, είναι ένα bundle. Το bundle είχαμε πει μας επιτρέπει να αποθηκεύουμε πληροφορίες. Αυτό που κάνουμε εδώ είναι να ελέγχουμε ότι αν το bundle είναι κενό, δηλαδή δεν έχουμε αποθηκεύσει κάποιες πληροφορίες, που αυτό σημαίνει ότι η εφαρμογή μας δημιουργείται τώρα, χρησιμοποιούμε τον fragment manager, ο οποίος μας δίνει τη δυνατότητα να διαχειριζόμαστε τα fragment που έχουμε. Χρησιμοποιώντας λοιπόν το fragment manager, προσθέτουμε στο κύριο layout
ένα αντικείμενο fragment, ένα αντικείμενο class fragment με την συνάρτηση add και μετά κάνουμε commit τις αλλαγές, δηλαδή τις οριστικοποιούμε. Όπως βλέπουμε, το add παίρνει δύο παραμέτρους. Η πρώτη παράμετρο είναι ένας ακέραιος αριθμός και είναι μια ID. Αν πάμε στο αρχείο activity main, εδώ, θα δούμε ότι έχει ως ταυτότητα χρησιμοποιεί το container. Δηλαδή, αυτό το κομμάτι αναφέρεται στο activity main XML αρχείο. Το placeholder fragment που χρησιμοποιούμε ως δεύτερο όρισμα είναι ένα αντικείμενο της κλάσης αυτής που έχει δημιουργηθεί αυτόματα για μας και κάνει extend το fragment. Όπως βλέπουμε, γίνεται override μια συνάρτηση. Η συνάρτηση αυτή είναι η onCreateView και κάνει ουσιαστικά το ίδιο πράγμα που κάνει και η setContentView στην activity, δηλαδή ορίζει το layout που θα έχει το fragment μας. Κατά τα άλλα, έχουμε την onCreateOption menu, η οποία δημιουργεί το menu, και την onOptionItemSelected, η οποία καλείται όταν πατηθεί κάποιο κουμπί από το menu και ανάλογα κάνει αυτό που πρέπει. Οπότε, για να αρχίσουμε, εμείς θα φτιάξουμε μια πολύ απλή εφαρμογή στην οποία θα έχουμε δύο widgets, ένα button και μια text view. Την text view την έχουμε ήδη εδώ πέρα, και όταν πατάμε το button θα εναλλάζει τα κείμενα που έχουν μεταξύ τους. Οπότε, τα κύρια layout που θα χρησιμοποιήσετε κατά καιρούς είναι το linear layout, το οποίο τακτοποιεί τα widgets σε μια σειρά, είτε κάθετα είτε οριζόντια. Το relative layout, το οποίο τακτοποιεί τα widgets ανάλογα το ένα σε σχέση με το άλλο, και μετά είναι το grid layout που τακτοποιεί τα widgets σε κελιά, το tab layout κτλ. Εμείς θα ανατρέψουμε το relative layout σε linear, γιατί είναι πολύ εύκολο και από κάπου πρέπει να αρχίσουμε. Ωραία. Όποιες γραμμές βλέπετε εδώ ότι αρχίζουν με Android Uncode είναι γραμμές, είναι properties, τα οποία εμείς αλλάζουμε για να παραμετροποιήσουμε το layout μας. Κάθε αντικείμενο έχει κάποια συγκεκριμένα properties, τα οποία μπορούμε να επεξεργαστούμε. Τρία μάλλον από τα πιο συνηθισμένα που θα χρησιμοποιούμε σχεδόν πάντα είναι το layout width και το layout height. Αυτά τα δύο μας ορίζουν το μέγεθος, δηλαδή το ύψος και το πλάτος που θα έχει το widget. Οπότε, στο linear layout, η σειρά με την οποία θα γράψουμε τα widget μας καθορίζει και την σειρά με την οποία θα εμφανίζονται στην οθόνη. Οπότε, αν θέλουμε να βάλουμε το κουμπί πριν την text view, θα γράψουμε μόνο εισαγωγικό button, πατάμε enter και βλέπουμε ότι πρέπει να δώσουμε δύο τιμές στις δύο αυτές properties, το ύψος και το πλάτος. Οπότε υπάρχουν κάποιες προκαθορισμένες τιμές που για ευκολία, όπως είναι το match parent, το οποίο δίνει στο widget το μέγεθος όλου του parent, στην περίπτωση μας είναι η οθόνη. Υπάρχει το fill parent, το οποίο δίνει στο widget το μέγεθος το οποίο είναι διαθέσιμο ώστε να γεμίσει ο χώρος του parent, στην περίπτωση μας πάλι η οθόνη. Και είναι και το wrap content που βλέπουμε εδώ, το οποίο δίνει στο widget το μέγεθος το οποίο χρειάζεται, ούτε παραπάνω ούτε λιγότερο. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το wrap content. Και η τρίτη property που θα χρησιμοποιούμε σχεδόν συνέχεια είναι αυτή της ID. Δίνουμε μια ID και στα δύο widget μας, γιατί είχαμε πει ότι χρησιμοποιώντας την ID μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε μέσα στον κώδικα, και θα δώσουμε και ένα κείμενο στο κουμπί μέσα από την property text. Βλέπουμε ότι μόλις κάνουμε κάποια αλλαγή εμφανίζεται κατευθείαν στα δεξιά. Οπότε άμα πάμε το ποντίκι τώρα όμως πάνω από το by word που γράψαμε ή το κείμενο που έχουμε γράψει, θα δούμε το εξής μήνυμα. Το Android και το Android Studio μας προτείνει να μην κάνουμε hard code. Γενικά στον προγραμματισμό είναι καλό να μην κάνουμε hard code κάποιες τιμές, δηλαδή να μην τις γράφουμε με το χέρι. Οπότε βλέπουμε όμως ότι στην text view το hello world δηλώνεται με αυτόν τον τρόπο, παπάκι string κάθετος hello underscore world. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι λέει στο Android ότι
θα βάλεις ως κείμενο αυτό που υπάρχει μέσα στο αρχείο strings XML κάτω από το φάκελο values και αντιστοιχεί στο, ας το πούμε, όνομα hello world. Αν ανοίξουμε λοιπόν το strings XML θα δούμε ότι δίπλα από το hello world υπάρχει αυτό το κείμενο, το οποίο είναι αυτό που εμφανίζεται στην ετικέτα. Οπότε εμείς θα κάνουμε το ίδιο και με το button για να δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε το αρχείο string.xml. Το αρχείο string.xml είναι ο μόνος τρόπος ώστε η εφαρμογή μας να μεταφραστεί σε άλλες γλώσσες. Αλλά και γενικά είναι καλό να το χρησιμοποιούμε. Οπότε, για να δηλώσουμε κάποιο κείμενο, απλά μονό εισαγωγικό string, πατάμε enter. Ως name είναι το όνομα με το οποίο θα απευθυνόμαστε σε αυτό μέσα από τον κώδικα, by world, by underscore world, και κλείνουμε το εισαγωγικό και εδώ ανάμεσα γράφουμε το κείμενό μας. Τόσο απλά. Άμα πάμε τώρα στο fragment layout και αλλάζουμε το by world σε παπάκι string by world και λέμε ότι το κείμενο έχει αλλάξει κατευθείαν. Οπότε τώρα να δούμε πώς μπορούμε όταν πατηθεί το κουμπί να αλλάζει τα κείμενα μεταξύ τους. Άποψή μου είναι ότι δεν χρειάζεται το fragment για αυτή την απλή εφαρμογή. Εγώ όμως θα δείξω πώς μπορούμε, θα φτιάξω δύο βίντεο. Σε αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε την εφαρμογή χρησιμοποιώντας το fragment, και στο άλλο βίντεο θα δείξω πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε την εφαρμογή χωρίς fragment, που είναι και πιο εύκολο κατά τη γνώμη μου. Οπότε πρέπει να δηλώσουμε τα widgets. Επειδή τα widgets μας βρίσκονται μέσα στο layout του fragment, θα τα δηλώσουμε μέσα στην κλάση του fragment. Αν βρίσκονται στο layout της activity, θα τα δηλώσουμε μέσα στην κλάση activity. Οπότε private button και private text view. Τώρα βλέπουμε ότι μας έχει το button με κόκκινο. Αυτό σημαίνει γιατί το έχουμε κάνει import. Πατάμε alt και enter και γίνεται αυτόματο import. Τώρα πρέπει να κάνουμε instance στα δύο κουμπιά. Τα δύο widgets. Αυτό θα το κάνουμε μέσα στην onCreateView. Γιατί θα χρησιμοποιήσουμε μια μέθοδο η οποία λέγεται findViewById, η οποία μας δίνουμε το ID κάποιου widget και μας επιστρέφει το widget αυτό. Οπότε για να το κάνουμε αυτό, επειδή τα widgets μας βρίσκονται μέσα στο fragment, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το rootView. Το rootView ουσιαστικά είναι το layout του fragment. Οπότε γράφουμε button ίσον rootView .findViewById και περνάμε ως παράμετρο την ταυτότητα του button, το ID του button. Τι το κάνουμε και για την text view. Βλέπουμε όμως ότι και τις δύο γραμμές μας τις έχει με κόκκινο. Αυτό συμβαίνει γιατί αν πάμε το πόδι από πάνω θα δούμε ότι εμείς έχουμε δηλώσει το button ως ένα αντικείμενο κλάσης button, η findViewById επιστρέφει ένα αντικείμενο κλάσης view. Αυτό λύνεται με το λεγόμενο casting, δηλαδή αλλάζουμε τον τύπο της μεταβλητής. Στην περίπτωσή μας μπορούμε να το κάνουμε επειδή όλα τα widgets κάνουν subclass την κλάση view. Τόσο απλό. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Το μόνο που μένει είναι όταν πατήσετε το κουμπί να αλλάζει το κείμενο. Αυτό το κάνουμε ως εξής, χρησιμοποιώντας το fragment. Χρησιμοποιούμε έναν onClick listener, ο οποίος ουσιαστικά παρακολουθεί και όταν πατηθεί κάποιο widget το οποίο μπορεί να πατηθεί, καλείται. Οπότε εμείς χρησιμοποιούμε την συνάρτηση set onClick listener για να δηλώσουμε τον onClick listener του κουμπιού. Επειδή δεν έχουμε κάποιον, τον δημιουργούμε. Λοιπόν, οπότε τώρα, έτσι όπως το έχουμε κάνει, όταν πατήσουμε το κουμπί θα κληθεί η onClick που βλέπουμε να γίνεται το override εδώ. Οπότε εμείς εδώ τι θέλουμε? Θέλουμε να παίρνουμε τα δύο κείμενα που έχουν, οπότε string button text, το κείμενο από το κουμπί. Για να πάρουμε το κείμενο θα χρησιμοποιήσουμε την συνάρτηση getText και αντίστοιχα για να πάρουμε το κείμενο από την textView θα χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση πάλι getText.
Όμως και οι δύο γραμμές είναι με κόκκινο και αυτό είναι επειδή εμείς έχουμε δηλώσει τα δύο κείμενα ως string. Η getText επιστρέφει μια ακολουθία από χαρακτήρες. Για να το λύσουμε αυτό χρησιμοποιούμε τη συνάρτηση του string. Και τώρα θέλουμε να αλλάζουμε τα κείμενα μεταξύ τους, οπότε χρησιμοποιούμε την άλλη πολύ απλή συνάρτηση setText. Κάθε αντικείμενο έχει και μερικές δικές του συναρτήσεις, θα τις ψάξετε αυτές καθώς θα θέλετε να κάνετε διάφορα πράγματα. Οπότε εδώ περνάμε το κείμενο από την TextView και εδώ το κείμενο από το κουμπί. Και είμαστε έτοιμοι. Αυτή ήταν η εφαρμογή μας. Τώρα, εγώ δεν έχω κάνει τις απαραίτητες ρυθμίσεις για να τη τρέξω στα Windows, οπότε τρέξτε εσείς, ανοίξτε ένα emulator από εδώ, πατήστε το Run και όταν πατήσετε το κουμπί θα σας αλλάξει τα δύο κείμενα.